Το Μέσα είναι ένα έργο που θα δημιουργηθεί στη συνάντηση δύο συνθηκών. Μιας παράστασης που συμβαίνει στο θέατρο χωρίς αρχή, μέση, τέλος, αδιάλειπτα, και μιας κατάστασης θεατών που μπορούν να έρθουν όποια ώρα θέλουν, να καθίσουν όπου θέλουν, να φύγουν και να επιστρέψουν στο θέαμα όποτε θέλουν και όσες φορές θέλουν. Επί σκηνής υπάρχει ένα υπνοδωμάτιο, ένας χώρος ιδιωτικός εκτεθειμένος σε κοινή θέα, μέσα στο οποίο 30 ερμηνευτές επαναλαμβάνουν τις ίδιες απλές καθημερινές ιδιωτικές κινήσεις, κάνοντας επικαλύψεις, χρονικές μετατοπίσεις, πυκνώσεις και αραιώσεις, σε αμέτρητους συνδυασμούς. Είναι μια παράσταση που ανακυκλώνεται μέσα στον ίδιο της τον εαυτό. Μετά το 2004, το πρώτο πράγμα που μου καρφώθηκε στο μυαλό ήταν αυτό το υπνοδωμάτιο και η ιδέα της συγκρότησης μιας ολόκληρης παράστασης που να αποτελείται από την ίδια ακριβώς σειρά κινήσεων, καμωμένη από πολλούς ερμηνευτές. Αλλά τότε δεν είχα σκεφτεί ότι θα μπορούσα να πειράξω το πλαίσιο της ίδιας της παρουσίασης της παράστασης. Δεν είχα σκεφτεί ότι θα μπορούσα να συνθέσω πολλές ώρες από το Μέσα και να δώσω το δικαίωμα στους θεατές να επιλέξουν πόσο θα δουν. Και φαινόταν η ιδέα λίγο στριμωγμένη να μπει στο πλαίσιο μιας 2 ώρες παράστασης και να δημιουργήσει τελικά, να οικοδομήσει μια αρχή και ένα τέλος και μια κλιμάκωση. Φαινόταν η ίδια η ιδέα να προδίδεται από αυτό το σχήμα. Μετά από αρκετά χρόνια, όταν κάπως ξεκόλλησε το μυαλό μου και κατάλαβα ότι θα μπορούσα να πειράξω και το ίδιο το πλαίσιο, την ίδια τη συνθήκη, φάνηκε ότι βρήκε αυτή η ιδέα τον τρόπο να δημιουργηθεί και να επικοινωνήσει. Σίγουρα δεν είναι κάτι καινούριο. Δεν είναι μια ρηξικέλευτη πρωτοποριακή πρόταση. Αν δεν υπήρχε η μακριά ιστορία της performance art, το Μέσα σαν πείραμα δεν θα γινόταν. Όμως το Μέσα δεν είναι performance art. Έχει μερικές βασικές διαφορές από αυτό. Έχει πρόβα, έχει επανάληψη και έχει και επιλογή σύνθεσης. Το Μέσα, λοιπόν, για μας δεν είναι ένας κανόνας, ένας λογάριθμος που αναπτύσσεται ελεύθερα 6 ώρες κάθε μέρα μπροστά στο κοινό και θα δούμε τι θα γίνει. Αυτό είναι μέρος του δικού μας εργαστηρίου. Από αυτό που αναπτύσσεται, από τις αμέτρητες δυνατότητες σύνθεσης που μας δίνει αυτό το παιχνίδι, ερευνούμε αυτές που αποτολμάει η φαντασία μας και κρατούμε αυτές που μας φαίνονται ενδιαφέρουσες ή για άγνωστους ή για τους εξής 2 γνωστούς λόγους. Γιατί είναι μία διαμοίραση των ανθρώπων στο χώρο πολύ ενδιαφέρουσα, έχει δηλαδή μια χορογραφική αξία, ή γιατί εξάπτει τη φαντασία προς ιστορίες. Φτιάχνοντας ιστορίες στο μυαλό σου. Όταν λοιπόν κάτι τέτοιο μας φαίνεται ότι γεννιέται στην πρόβα, γίνεται ένα κεφάλαιο του Μέσα και όλα αυτά τα κεφάλαια που θα επιλέξουμε θα γίνουν μια σύνθεση, η οποία θα είναι η σύνθεση του Μέσα. Πρόκειται δηλαδή για μια επιλογή συγκεκριμένων τοπίων που προκύπτουν από αυτές τις δυνατότητες που εμείς θα μοιραστούμε με τον κόσμο. Υπ' αυτή την έννοια είναι μια παράσταση. Όμως αυτή η παράσταση δεν θα μπορούσε να συμβεί αν δεν πειραζόταν το πλαίσιο της λειτουργίας του θεάτρου. Αν αυτή η άσκηση συνθετική αναγκαζόταν να στριμωχτεί σε 1, 2 ή 3 ώρες θεάματος με αρχή, μέση και τέλος, θα ήταν σαν να έβαζε τρικλοποδιά στον ίδιο της τον εαυτό. Όταν λοιπόν μου κατέβηκε η ιδέα του πειράγματος αυτού του πλαισίου και αποφάσισα να αποτολμήσω το Μέσα απλώνοντάς το σε 6 ώρες και δίνοντας τη δυνατότητα στους θεατές να συμπεριφερθούν σαν επισκέπτες, να έρθουν όποτε θέλουν, όποια ώρα θέλουν, να μείνουν όσο θέλουν και να επιστρέψουν αφού βγουν όποτε θέλουν, φάνηκε ότι αυτή η ιδέα για το Μέσα βρήκε τον τρόπο της
Και γι' αυτό στην αρχή λέω ότι το έργο είναι η συνάντηση αυτού του τρόπου και αυτής της ιδέας. Μετακινείται δηλαδή από τη σκηνή η ύπαρξη του έργου. Αυτό που συμβαίνει στη σκηνή είναι μόνο το ένα μέρος. Τότε λοιπόν αποφάσισα, όταν σκέφτηκα τον επαναπροσδιορισμό αυτού του πλαισίου, να αποτολμήσω την παράσταση. Δεν θα ήταν τίμιο για αυτή την ιδέα να εμφανιστεί ως performance art σε μια γκαλερί ή σε ένα μουσείο, γιατί πρόκειται για κάτι το οποίο έχει προβαριστεί και έχει συντεθεί. Ούτε όμως θα μπορούσα αυτό το έργο να το παρουσιάσω σε μια παράσταση σε συγκεκριμένες ώρες, γιατί παραμένει από το ίδιο το σύστημα ανοιχτό. Με την ιδέα λοιπόν της ελευθερίας που δίνεται στο θεατή να φτιάξει τη δική του σύνθεση, τσιμπολογώντας από τη δική μας ό,τι θέλει και όποτε θέλει, βάζοντας μάλιστα ανάμεσα και τη ζωή του ή τις μέρες που θα μεσολαβήσουν αν έχει το πολλαπλό εισιτήριο και μπορεί να έρθει όποια μέρα θέλει, ή τις ώρες που θα μεσολαβήσουν αν χρησιμοποιήσει την δυνατότητα που του δίνουμε να φύγει από το ίδιο το κτίριο και να επιστρέψει μετά από μερικές ώρες, παίρνει ο καθένας μια τελείως διαφορετική εμπειρία.